Μόλις 2 χτύπους έκανε ο γάτος στο τζάμι. Για λίγο σκέφτηκα πως απλά το ονειρεύτηκα. Υπάρχεις πολύ εκεί τελευταία. Κοιμάμαι με το στυλό και τα τετράδια δίπλα, πάνω στο κομμωδίνο. Μήπως σε θυμηθώ και γράψω κάτι. Μήπως μείνω κοντά στα πάντα και δεν χαθώ στο κενό του ύπνου. Ποιο το νόημα των ονείρων, αφού όταν ξυπνήσω πάλι δεν είσαι εδώ. Πάνε μέρες που οι σκόνες έχουν στήσει κλίκες και μαζεύονται παντού στο πάτωμα. Τους προτείνω να βγουν έξω, μα δεν το κουνάνε ρούπι. Ήμουν στο ηλεκτρικό την άλλη μέρα. Είδα ένα αγόρι. Δεν είχε λεφτά για ειστήριο και ένας δύστροπος γέρος του φώναξε ντροπή καθώς περνούσε τις μπάρες. Δεν είχε λεφτά για μάσκα και γι' αυτό έκατσε μόνος του, μακριά από όλους. Κανείς δεν τον πλησίασε ώσπου να έρθει ο σειρμός. Τώρα έφυγα και δεν ξέρω να σου πω αν θα έρθει το 11 να σε πάρει. Ξέρω τα βράδια είναι πιο επικίνδυνα. Ελπίζω να μην σε σταματήσει κανένας μπάτσος. Πάει ένα εξάμηνο από τότε. Μπορεί και όχι. Σταμάτησα να κοιτάω το ημερολόγιο. Δεν έχω και την καλύτερη αίσθηση του χρόνου. Οκτώβρη με Φλεβάρι δεν βγαίνω από το σπίτι. Χαμένες μέρες. Ξέρω πως δεν θα σε δω. Το μπλε έχει αρχίσει να μου αρέσει παραπάνω τελευταία. Σε θυμίζει ορισμένες φορές. Ίσως τα λόγια μας να ήταν πάντοτε μπλε. Γιατί νιώθω τρομερά την παγωμάρα τους πλέον. Είχα ξεχάσει ότι μπορούσα να το νιώσω κι αυτό. Μεταβάλλομαι κι εγώ με τις εποχές. Μα δεν μπορώ το χειμώνα να κινηθώ νότια. Γι' αυτό απολαμβάνω όσο μπορώ τη ζεστασιά του καλοκαιριού και την αφύπνιση της άνοιξης μετά τον νεκρό μου χειμώνα. Ακόμη το μυαλό μου τρέχει μακριά από τη δουλειά. Άπειρα βήματα απομένουν. Ένα πόδι τη φορά. Ξεπερασμένα τα άλματα των βατράχων. Δεν θα μπορούσα να τα καταφέρω στην προηγούμενη κατάσταση. Ούτε τώρα ξέρω αν μπορώ, αλλά τουλάχιστον θα το προσπαθήσω. Δεν ταιριάζει τσιγκουνιά με τα αισθήματα. Θα σου έπαιζα μουσική, αλλά βαριέμαι κάθε φορά που πιάνω την κιθάρα. Ένα κύμα χαμηλής αυτοπεποίθησης με κατακλείει. Λες και έμαθε κανείς να παίζει σε μια μέρα. Θα σου τραγουδούσα, αλλά ποτέ δεν σου άρεσε να με ακούς. Μπορεί και να σου άρεσε, αλλά ποτέ δεν μου το είπες. Σε ρωτούσα συνεχώς να μου πεις. Νομίζω τα απολάμβανες, επειδή επιτέλους έβγαζα κάτι από μέσα μου. Μα ξέρεις πόσο μισώ τα μυστικά. Ο Σολομός ήταν πολύ ωραίος. Σκέπασε την αμηχανία της υγιής. Δεν είχα ξαναδοκιμάσει. Φοβόμουν ότι θα είχε τη γεύση του τόνου. Θα πεχθάνω με τον τόνο. Έχω δει κάποια επεισόδια, αλλά δεν μου αρέσει. Τα βαριά με τα ζόμπι, πολύ προβλέψιμα. Και οι άνθρωποι απλά προσπαθούν να επιβιώσουν. Που είναι ανάγκη για ζωή. Χρειάζεται και χαζομάρα, μου λες. Σου γεμίζει τη μέρα. Ήξερα πως θα σε βρω εδώ. Και σε είχαμε ξαναπεράσει πρόσφατα. Ξέρω πόσο σου τη δίνει η επανάληψη. Αλλά δεν θα μπορούσε να λείπεις.
Δεν είσαι ούτε εδώ πλέον, κι ας είχαμε περάσει μαζί πρώτη φορά. Ο αέρας μου θυμίζει μόνο τη σιωπή σου. Και το σκοτάδι πως πάλι δεν είσαι εδώ. Δώσε μου λίγο χρόνο πάλι και θα σε βρω. Μα για πόσο θα μπορούσε να λείπεις. Όπως είδα τη θάλασσα από τον κρεμό, θέλησα να τρέξω και να πηδήξω. Να μπω μέσα ολόκληρος, πριν προλάβει να αλλάξει το οτιδήποτε. Μα λίγο μετά κατάλαβα πως ήταν απλά μια παραλία. Οι πυγολαμπίδες έχουν μια διαφορετική φωτιά. Όσο και αν τις έτριβε σαν μανιακή πάνω στην μπλούζα σου όταν ήσουν μικρή, ήξερες πως λίγο θα σβήσει. Ήξερες πως κάθε τι θα σβήσει κάποτε. Ακόμα και τότε. Κυρίως τότε. Ίσως να μην σε συμπαθούσα, αν δεν σε είχα πρώτα ερωτευτεί. Ίσως να λέω και βλακίες, επειδή όλα έχουν σβήσει πλέον. Και κάθε τι που κάνεις μου τη δίνει, επειδή μου δείχνει πόσο μακριά είσαι από μένα. Τίποτα δεν θυμίζει το τότε. Και ίσως να είναι καλύτερα έτσι. Αρρώστια παραμονή στο παρελθόν. Και δική μου είναι ανίατη. Πνίγηκα στη θάλασσά σου πριν πολύ καιρό. Ευτυχώς το κύμα με εξέβρασε καινούριο. Πήρα το αυτοκίνητο να κάνω μία βόλτα. Περνώντας μέσα από τούνελ και πρόποδες. Είδα ένα άδειο βενζινάδικο. Άναψα το φλάς από συνήθεια. Δεν ήταν κανείς εκεί να το προσέξει. Πλησιάσα να δω τι συμβαίνει. Ήταν πολύ απλό. Το είχαν εγκαταλείψει. Μην ανησυχείς για μένα. Μπορώ να περιμένω. Θα κοιτάω το ηλιοβασίλεμα. Μου θυμίζει πως υπάρχω. Που και που θα σου ρίχνω μια κλεφτή ματιά. Αλλά όχι στη Δύση. Η Δύση είναι δική μου. Όσο περνούσαν οι μέρες και οι ώρες περίμενα. Δεν πειράζει που δεν ήρθες. Απλώς περίμενα να μου το πεις. Έπαψα να περιμένω. Ίσως και να ελπίζω. Μην ανησυχείς για μένα.